Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε αυτό τον όμορφο χώρο, το Δημοτικό Θέατρο Μίκης Θοδωράκης, το οποίο μας παραχωρήθηκε μετά από το αίτημά μας. Ευχαριστούμε θερμά τον Δήμαρχο του Δήμου Αχαρνών, κ. Σπύρο Βερτό, και ιδιαίτερα τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, Αθλητισμού και Κοινωνικών Δομών, τον κ. Νίκο Δαμάσκο, καθώς και τον φίλο τον Νίκο, τον Τσουκλίδη, τον υπεύθυνο του θεάτρου, για την άμεση ανταπόκρισή τους. Να καλωσορίσω όλους εσάς και τους Δημοτικούς Συμβούλους του Δήμου Φιλής, καθώς και όλους τους εκπροσώπους των πολιτιστικών συλλόγων που είναι σήμερα κοντά μας, και ιδιαίτερες ευχαριστίες στο Σύλλογο Αιγαία και το Σύλλογο Μεγαλόνισσο για τη συμμετοχή των χορευτικών τους στη σημερινή παράσταση. Σας καλωσορίζουμε όλους λοιπόν στην πρώτη θεατρική μουσικοχορευτική παράσταση της θεατρικής ομάδας του Συλλόγου μας με τίτλο «Αλλού βαρούν τα όργανα, αλλού χορεύει η νύφη». Το σενάριο, η σκηνοθεσία και η καλλιτεχνική επιμέλεια είναι έργο του δασκάλου μας Βασίλη Μεσαριτάκη. Εδώ θέλουμε να χειροκροτήσουμε. Η μουσική επιμέλεια έχει αναλάβει διορχίστρα παραδοσιακής μουσικής, χοροσταλίτες, και στα φώτα και στον ήχο βρίσκεται ο φίλος ο Γιάννης Μανολόπουλος. Η κομμωδία δραματίζεται στην Αθήνα λίγο πριν η χώρα γνωρίσει για άλλη μια φορά έναν πόλεμο το 1940. Παραμονή της 28ης Οκτωβρίου, τρεις γαμπροί καταφθάνουν σε ένα ναρκωτικό των βορείων προαστίων με τις οικογένειές τους, που κατάγονται από τα Τρίκαλα, την Κεφαλονιά και την Ικαρία, με στόχο το πολυπόθητο ναι από τις κόρες μιας πλούσιας οικογένειας. Η επικοινωνία λόγω του διαλέκτου είναι πολύ δύσκολη και η διαφορετική νοοτροπία δημιουργεί κωμικές καταστάσεις, καθώς τα σόγια μπερδεύονται μεταξύ τους, αποτυπώνοντας έτσι την αντίθεση επαρχιωτών και μεγαλοαστών που κορυφώθηκε μετά το Μεσοπόλεμο. Το κερασάκι στην τούρτα είναι η άφηξη του πατέρα της Κρετικοπούλας, που είναι έτοιμος για όλα, προκειμένου να αποκαταστήσει την τιμή της κόρης του όταν μαθαίνει ότι έχει σχέση με το γιο της πλούσιας οικογένειας. Όλο το έργο διαδραματίζεται εδώ, στην αυλή του Αρχοντικού, όπου περνούν γονείς, παιδιά και συμπεθέρια. Η παρουσία της γεροντοκόρης θείας, της Κουτσομπόλας, γειτόνισσας, του παππού που έχει άνοια, της ελευθέρων ηθών υπηρέτριας, της φαντασμένης απατημένης θείας και του συζύγου της, προσθέτουν λάδι στη φωτιά του αλαλούμ που δημιουργείται. Όμως ξημερώνει η καταιγίδα, μεταφορικά και κυριολεκτικά, μετά την έναρξη του Ιταλοελληνικού πολέμου. Οι ήρωές μας ξυπνούν με τις σιρήνες που ηχούν μανιασμένα και έρχονται αντιμέτωποι με νέα συναισθήματα που ανατρέπουν το σκηνικό. Γιατί όπως λέει και το γνωμικό, όταν ο άνθρωπος κάνει σχέδια, τα βλέπει ο Θεός και γελάει. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να γελάσετε εσείς. Καλή σας διασκέδαση.